Καλησπέρα, Μικαέλα. Καλησπέρα, Αλεξία. Μικαέλα, ο πόλεμος συνεχίζεται, αλλά δεν προκύπτει καμία θετική εξέλιξη από τις διαπραγματεύσεις. Να μας δώσεις τα νεότερα και όλες τις λεπτομέρειες. Αλεξία, συνεχίζονται για 27η ημέρα οι προσπάθειες των ρωσικών δυνάμεων να κάψουν τη στεναρή αντίσταση των Ουκρανών. Η Μόσχα συνεχίζει να εξαπολύει σφοδρές επιθέσεις και βομβαρδισμούς, επιμένοντας κυρίως στον έλεγχο της Αζωφικής θάλασσας με την πολιορκία της Μαριούπολης, ενώ οι δυνάμεις του παρουσιάζουν κινητικότητα και στα μέτωπα προς την Οδυσσό αλλά και προς το Κίεβο. Φυσικά και οι απώλειες των Ρώσων είναι τεράστιες και δημοσίευμα ρωσικής εφημερίδας αναφέρει ότι οι απώλειες της Μόσχας στο πεδίο είναι βαρύτατες και φτάνουν στους 9.861 νεκρούς στρατιώτες, ενώ φυσικά και σε εξοπλισμό οι απώλειες είναι πολύ μεγάλες. Να αναφέρουμε ότι το συγκεκριμένο δημοσίευμα λίγο αργότερα αποσύρθηκε. Η Ουκρανική πλευρά υποστηρίζει ότι οι Ρώσοι στρατιώτες που έχασαν τη ζωή τους στον πόλεμο είναι πάνω από 15.000. Έλα, φαίνεται πάντως ότι υπάρχει γενικότερα προσπάθεια από την Δύση για να ενισχυθεί με στρατιωτικό εξοπλισμό η Ουκρανία. Ναι, Αλεξία, δημοσίευμα της Wall Street Journal μιλά για αποστολή όπλων από τη Δύση προς την Ουκρανία. Σύμφωνα με το δημοσίευμα, οι Ηνωμένες Πολιτείες και άλλες 12 χώρες εκπώνησαν ένα πρόγραμμα για να εξοπλίσουν τη δοκιμαζόμενη χώρα με σοβιετικά συστήματα αεράμινας που απέκτησαν πριν από δεκαετίες. Εφόσον επιβεβαιωθεί πλήρως η κίνηση αυτή και η Ουκρανία αυξήσει την αμυντική της ικανότητα, καθίσταται ακόμα πιο δύσκολη η επίτευξη των στόχων της ρωσικής εισβολής. Όσον αφορά πάντως τις διαπραγματεύσεις, τη δεδομένη στιγμή δεν φαίνεται να υπάρχει κάποια πρόοδος και κάποια σημαντική εξέλιξη. Αντίθετα, το αδιέξοδο φαίνεται αυτή τη στιγμή να είναι πιο πιθανό από μια συμφωνία. Ο Ζελένσκι δήλωσε πάντως χθες ότι ο Ουκρανικός λαός θα αποφασίσει για οποιονδήποτε συμβιβασμό, ακόμα και για το ενδεχόμενο ένταξης της χώρας του στο ΝΑΤΟ. Αναφερόμενος στα ζητήματα που θα μπορούσαν να τεθούν σε δημοψήφισμα, είπε ότι ενδεχομένως να αφορούν εδάφη υποκατοχή από τις ρωσικές δυνάμεις, συμπεριλαμβανομένης της Κριμαίας, καθώς και οι εγγυήσεις ασφαλείας που προσφέρονται από άλλες χώρες στην Ουκρανία, αντί για την ένταξη στο ΝΑΤΟ. Αυτά είναι τα νεότερα, Αλεξία, από την Ουκρανία. Ακριβώς, Μικαέλα, να κλείσουμε το θέμα της Ουκρανίας και να μας δώσεις τα νεότερα που προκύπτουν από την τραγωδία με το αεροπορικό δυστύχημα στην Κίνα που έχει σημειωθεί χθες. Τι νεότερα έχουμε? Αλεξία, οι έρευνες των αρχών για εντοπισμό επιζώντων έχουν αποβεί άκαρπες και στα συντρίμμια του αεροπλάνου δεν έχει βρεθεί κάποιος εν ζωή και οι 132 επιβαίνοντες, εκ των οποίων οι 9 ήταν το πλήρωμα, θεωρούνται όλοι νεκροί. Το αεροσκάφος έκανε μια πολύ ξαφνική βουτιά, έπεσε στα 30.000 πόδια μέσα σε 2 λεπτά και χτύπησε στο έδαφος με ταχύτητα που υπολογίζεται στα 563 χιλιόμετρα ανά ώρα. Όπως δείχνει και το βίντεο που έχει καταγράψει η κάμερα κλειστού κυκλώματος και κυκλοφορεί στα social media, το αεροσκάφος χάνει ύψος και πέφτει μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα κάθετα προς το έδαφος. Οι διασώστες στο σημείο εντόπισαν συντρίμμια και πυρκαγιές, ενώ η έλλειψη ηλεκτρικού ρεύματος εμπόδισε τις προσπάθειες διάσωσης κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το γιατί τώρα το αεροπλάνο έπεσε ξαφνικά από τον ουρανό παραμένει ακόμη μυστήριο. Οι ερευνητές θα εξετάσουν πολλές πιθανές αιτίες της συντριβής, μεταξύ αυτών σκόπιμη ενέργεια όπως τρομοκρατία, τεχνικά ζητήματα, σύγκρουση στον αέρα και αυτοκτονία από σύγκρουση. Οι ειδικοί, Αλεξία, είπαν ότι η δραματική κατακόρυφη κατάδυση του αεροπλάνου δείχνει μια πιθανή μηχανική βλάβη. Θα δούμε τι θα δείξουν οι έρευνες για το τραγικό δυστύχημα, Αλεξία. Δυσάρεστες όλες οι εξελίξεις, Μικαέλα. Σχετικά με το ουκρανικό θα είμαστε σε καθημερινή βάση ως ενημέρωση, να συνεχίζουμε με όλες τις εξελίξεις. Να σε ευχαριστήσουμε για την ενημέρωση.